Δεν στέφεσαι βασίλισσα κόκτέιλ crush των αρωμάτων επειδή ήσουν η μόνη διάδοχος του θρόνου. Στέφεσαι επειδή γεννήθηκες παρέα και με άλλους διαδόχους, αλλά όταν οι υπόλοιποι αποχώρησαν, ήσουν η μόνη που δεν χάθηκες μαζί τους. Και 15 χρόνια μετά, ενώ κανείς πια δεν θυμάται το όνομα της γενιάς σου, εσένα σε βρίσκει ακόμα κάθε καλοκαίρι σε νέο ράφι. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα πλέον αρώματα στη συλλογή μου, και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Ανήκε σε μια ολόκληρη συλλογή αρωμάτων, 9 συνολικά, εμπνευσμένη κάθε μία από διαφορετική κάρτα της τράπουλας Ταρό. Μέσα σε λίγα χρόνια η συλλογή έληξε οριστικά. Όλα τα αρώματα αποσύρθηκαν από την αγορά εκτός από ένα. Αυτό που ξεχώρισε τόσο πολύ εμπορικά που ο ίδιος ο οίκος αποφάσισε να το κρατήσει ζωντανό, να του δώσει δικό του όνομα, δικό του θρόνο, αυτόνομο πια, χωρίς την ίδια τη συλλογή που το γέννησε. Στη σειρά μας Summer Kings, 10 εστεμένοι του καλοκαιριού ταξιδεύουν ένας προς τη θαλαμιγό Κριστίνα για ένα επικό φινάλε, το Summer Kings Gathering. Σήμερα παραδίδουμε την δεύτερη πρόσκληση της guest list. Τι μας περιμένει συνολικά στη σειρά? Ο βασιλιάς του Deep Blue, ο Rockstar, η βασίλισσα του Private Island. Θα συναντήσουμε τον Bradley Cooper, θα ταξιδέψουμε στο Σούνιο, τον Σκορπιό, το Woodstock και άλλα πολλά. Οπότε αν θέλετε να ανακαλύψετε ποιοι τελικά θα καθίσουν στο τραπέζι, ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε ούτε μία πρόσκληση. Πρόσκληση νούμερο 2. Με τον Ποσειδώνα και το Aqua di Sale να έχει κλείσει τη θέση του, αφήνουμε τα βαθιά νερά και προσγειωνόμαστε σε ένα καυτό μεσημεριανό beach bar. Σήμερα ψάχνουμε τη βασίλισσα του Cocktail Crush που φλερτάρει με τον Tom Cruise. Βρισκόμαστε στην Τζαμάικα. Η μουσική χτυπάει δυνατά και εκεί ξεκινάει το show. Το shaker πετάει ψηλά στον αέρα. Ο Tom, στημένος να εντυπωσιάσει, το πιάνει πίσω από την πλάτη χωρίς να σε αφήσει ούτε στιγμή από τα μάτια του. Και ενώ τα μάτια σας διασταυρώνονται σε ένα πινκ-πονγκ γοητείας, εκείνος σπρώχνει προς το μέρος σου ένα παγωμένο πολύχρωμο κοκτέιλ. Δεν είσαι απλός θεατής, είσαι ο λόγος που ο bartender δίνει τον καλύτερό του εαυτό εκείνη τη στιγμή. Αυτό το παιχνίδι έχει το όνομα L'Impératrice by Dolce & Gabbana, μια φλερτη βασίλισσα του cocktail crush, φτιαγμένη για να σε εχμαλωτίζει με ένα βλέμμα και ένα ποτήρι στο χέρι πάνω από την μπάρα. Το crush αυτό δεν είναι τυχαίο, γιατί το L'Impératrice λειτουργεί σαν ακαριέα δόση ντοπαμίνης, mouth-watering και αιχμηρό ήδη από τον πρώτο ψεκασμό. Γι' αυτό και καταφέρνει να μαγνητήσει τόσο απόλυτα τον Tom Cruise μέσα σε ένα σκηνικό γεμάτο φλερτ. Είναι ουσιαστικά ο ήχος από τα παγάκια στο shaker που μεταφράζεται στη δική σου δροσιά και σπιρτάδα. Εδώ, πίσω από τη δημιουργία, κρύβεται μια ιστορία αναγέννησης. Στη συλλογή Anthology, όταν πρωτοκυκλοφόρησε το 2009, το L'Impératrice αντιστοιχούσε στην κάρτα Ταρό The Empress, με τον αριθμό 3 στο μπουκάλι, και πρόσωπο της καμπάνιας ήταν η ίδια η Naomi Campbell, ντυμένη αυτοκράτηρα θηλυκής ισχύος. Χρόνια αργότερα, χωρίς καμία διαφημιστική προώθηση, το TikTok το ανακάλυψε ξανά και έγινε ένα από τα πιο viral καλοκαιρινά must-have αρώματα για μια νέα γενιά. Πλέον το νούμερο 3 έχει αφαιρεθεί από το μπουκάλι και το βρίσκεται απλά L'Impératrice. Αρωματοποιός του η Nathalie Lorson, μία από τις πιο παραγωγικές master perfumers με υπογραφή σε πάνω από 300 αρώματα. Μάλιστα, αξίζει να αναφέρουμε ότι όταν η Nathalie ξεκίνησε στην αρωματοποιία, ήταν από τις ελάχιστες γυναίκες στο χώρο. Τα σέβη μου, Nathalie, και γι' αυτό. Πώς είναι το L'Impératrice? Στον πρώτο ψεκασμό εισπράττει ένα σπλάς από ζουμερό καρπούζι που πρωταγωνιστεί δίπλα σε χυμώδες ακτινίδιο και υπόξινο ραβέντι, rhubarb, ενώ αισθησιακό κυκλάμινο αγκαλιάζει ζεστό σανδαλόξυλο, ξανθή σιμίδα και ροζ πιπέρι σε ένα πέπλο μάσκ. Μια fresh fruity floral δημιουργία με ξυλώδη υπογραφή.
Είναι ένα feel-good, ανέμελο, playful άρωμα με αυθόρμητη εξωστρέφεια, εθιστικό και δροσερό. Και παρόλη την περιγραφή, μην το μπερδέψετε με κάτι απλά girly γλυκό. Έχει παράλληλα δυναμισμό, αισθησιασμό, τολμηρή θηλυκότητα. Το ξινό ραβέντι και τα ξύλα εδώ κάνουν σοβαρή δουλειά. Πολλοί στην κοινότητα μάλιστα το περιγράφουν με μία λέξη. Έκπληξη για designer, niche χαρακτήρας. Και γι' αυτό, λόγω αυτού του unique χαρακτήρα του, έχει γίνει πλέον σύγχρονος κλασικός. Η κοινότητα μάλιστα το αποθεώνει ως το go-to καλοκαιρινό άρωμα όταν η θερμοκρασία χτυπάει κόκκινο. Ακόμα και οι πιο απαιτητικοί niche collectors το χαίρονται ως ένα ευχάριστο διάλειμμα, ένα ειλικρινές fruity punch που δεν παίρνει τον εαυτό του πολύ στα σοβαρά και εκεί ακριβώς βρίσκεται η δυναμική του. Είναι eau de toilette με απόδοση μέτρια θα έλεγα, απαιτεί γενναιόδωρο ψεκασμό ή να το ανανεώνετε συχνά. Και πολύ σημαντικό, η τιμή του στο αεροδρόμιο είναι γύρω στα 40€ και δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από τα υπόλοιπα. Οπότε αν ταξιδεύετε φέτος, μην το προσπεράσετε και θα με θυμηθείτε. Προσωπικά δεν θυμάμαι πόσα μπουκάλια έχω καταναλώσει, είναι το μόνο άρωμα που στις διακοπές μου δεν το παίρνω ποτέ σε ντικάντ, μόνο ολόκληρο το μπουκάλι, γιατί το ψεκάζω σταμάτητα, πρωί και βράδυ. Είναι το απόλυτο δικό μου εξωτικό Lift Me Up. Αυτή λοιπόν είναι για μένα η βασίλισσα του Cocktail Crush. Μια γυναίκα που ενώ οι υπόλοιποι σερβίρουν θέαμα, εκείνη σερβίρει γοητεία. Το σόου του Tom πέτυχε και η δεύτερη καρέκλα γέμισε. Η παρέα μεγαλώνει, αλλά το επόμενο όνομα που αναζητούμε έχει κλείσει τη θέση του Poolside Glam. Βάλε τα καλά σου, πάμε σε γκαλά. Σας ευχαριστώ πολύ που με συνοδεύσατε στο σημερινό μας βασιλικό ταξίδι και αν νιώσετε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε την επική μας σειρά Summer Kings. Να θυμάστε, οι απόψεις αυτές είναι προσωπικές δικές μου, αυτή είναι η δική μου guest list και ο καθένας νιώθει το άρωμα με τον δικό του προσωπικό τρόπο. Ποια είναι όμως η δική σας guest list του καλοκαιριού? Πείτε μου στα σχόλια, θα χαρώ πολύ να την ακούσω. Μέχρι να σας ξαναδώ, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!